Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 12 Απριλίου του 2024. Θα ξεκινήσουμε με κάποια θεματάκια που είναι στην επικαιρότητα. Το ένα είναι η δήλωση της κυρίας Αδηλίνη, της εισαγγελέου του Αρείου Πάγου, η οποία συμμετείχε στο φόρουμ των Δελφών, το Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, και διέψευσε ότι είπε στην κυρία Καριστιανού και στους άλλους συγγενείς των θυμάτων των τεμπών ότι τους είπε να πάτε στην εκκλησία. Διέψευσε δηλαδή την κυρία Καριστιανού. Όμως είδα αμέσως μετά τουλάχιστον άλλους 3 εκτός από την κυρία Καριστιανού που ήταν παρόντες σε αυτή τη συνάντηση, ο κ. Ασλανίδης και άλλοι 2, έχω τα ονόματά τους, να λένε όχι, ήμασταν παρόντες, μας είπε να πάμε στην εκκλησία και να ανάβουμε κεράκια για να... Τώρα ακούστε, όταν φτάνει η κυρία Αδηλίνη, η οποία μάλιστα λένε ότι ήταν 17η στη σειρά και την επέλεξαν να γίνει εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Εν πάση περιπτώσει, στα δικαστικά δεν τα ξέρω τι γίνεται εκεί, αλλά όταν φτάνει η εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, στην οποία θεωρούμε ότι είναι η κορυφή, ο πρόεδρος και ο εισαγγελέας είναι η κορυφή της ελληνικής δικαιοσύνης, που σε αυτούς εμπιστευόμαστε. Όταν φτάνει να λέει κάτι και να τον διαψεύδουν 4 άτομα, που σημαίνει καθίστε τώρα, 4 άτομα δεν συνοήθηκαν να πούν ψέματα, αυτή μόνη της είναι, υπάρχουν 4. Ποια δύναμη την έβαλε να διαψεύσει τον εαυτό της λοιπόν και να εκτεθεί ανεπανόρθωτα? Εδώ κάτι συμβαίνει λοιπόν, κάτι συμβαίνει, κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα με τους θεσμούς. Κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα με τους θεσμούς. Η Ελλάδα δεν είναι το τσιφλίκι μιας οικογένειας, φέουδο μιας οικογένειας που οικογενειακά έχουν πιάσει τους κολλητούς τους και κυβερνούν αυτή τη χώρα. Αυτή η ιστορία, αν δεν τελειώσει, θα τελειώσει η Ελλάδα. Πάμε τώρα, Ευρωπαίος Εισαγγελέας. Λέει ότι 600 έργα ψηφιακού μετασχηματισμού, πώς το λένε, τα μοιράστηκαν 10 εταιρείες χωρίς να γίνει ουσιαστικός διαγωνισμός και τσέπωσαν 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Τότε όταν είχε μετά την καταστροφή που υπέστη η Ελλάδα με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και με τον εμφύλιο, και για να σηκωθούν στα πόδια τους οι χώρες και να χορτάσει ψωμάκι ο κόσμος, για να μην βρουν κατάλληλο έδαφος και να αναπτυχθούν τα κομμουνιστικά κινήματα, πήραμε τα λεφτά, το δόγμα Τρούμαν, πώς το λέγανε. Ήρθαν πολλά λεφτά στην Ελλάδα. Και τότε τα πήραν 5 οικογένειες. Τα μοιράστηκαν και τα λαιλάτισαν. Μπορεί να έπαιξαν κάποιο ρόλο στην ανάπτυξη της Ελλάδας, αλλά όχι αυτόν τον ρόλο που θα μπορούσαν να παίξουν εάν είχαν τα χρήματα αυτά επενδυθεί σωστά για την ανάπτυξη της χώρας. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Μα δεν βάζουν μυαλό. Γιατί όμως? Διότι δεν τιμωρήθηκε ποτέ κανένας. Δεν είδα κανένα να σαπίζει στη φυλακή κανένα πολιτικό γιατί έκανε διαφθορά είτε προδοτικές πράξεις. Κανένας. Ίσα ίσα έχουμε τον κύριο Σιμίτη, ο οποίος έχασε εθνικό έδαφος στα Ήμια. Μετά από αυτό παρέδωσε τον Οζαλάν, έκανε το έγκλημα του χρηματιστηρίου, ξαναέγινε πρωθυπουργός, και ενώ είχαμε ειδικά το έγκλημα των Ιμίων που ήταν απώλεια εθνικού εδάφους, ο κύριος Σιμίτης συνεχίζει να παίρνει σύνταξη, τον τρέφουμε εμείς δηλαδή, αυτοκίνητο, φρουρό, γραμματής κτλ, γραφείο στη Βουλή. Δεν γίνεται έτσι η χώρα. Δεν γίνεται έτσι η χώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να δούμε τώρα. Ο κύριος Ουίλιαμ Μάλινσον διετέλεσε για 12 χρόνια περίπου διπλωμάτης στη διπλωματική υπηρεσία του Ηνωμένου Βασιλείου, κατοικεί στην Ελλάδα, δεν γνωρίζω αν έχει και ελληνική ρίζα. Μάλιστα ετοιμάζουμε ένα βιβλίο, το εκδώσουμε και εμείς τώρα, τις επόμενες 10-15 μέρες θα εκδοθεί. Ο κύριος Ουίλιαμ Μάλινσον συμμετείχε ως προσκεκλημένος στην εκδήλωση διαμαρτυρίας που έγινε έξω από τη γερμανική πρεσβεία και έγραψε ένα σημείωμα για αυτό το θέμα. Πιστεύω ότι
αξίζει τον κόπο. Μπορεί κάποιοι να το γνωρίζουν το θέμα, αλλά με το συμπάθειο πρέπει να μάθουν όλοι ορισμένα στοιχεία. Στις 6 Απριλίου παρέστησε μία διαδήλωση έξω από τη γερμανική πρεσβεία στην Αθήνα, άρτια οργανωμένη από τον εδώ και πολλά χρόνια φίλο μου πρέσβη Λεωνίδα Χρυσανθόπουλο, ο οποίος έχει υπογράψει την διακήρυξη για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, με αντικείμενο την άσκηση πίεση στη Γερμανία, προκειμένου αυτή να πληρώσει τα δισεκατομμύρια πολεμικών αποζημιώσεων που χρωστάει στην Ελλάδα. Εξεπλάγει από το γεγονός ότι ούτε ένα μέλος της Ελληνικής Βουλής, για να μην αναφερθώ σε υπουργούς, δεν παρέστη στη διαδήλωση, δεδομένου ότι η ελληνική κυβέρνηση εγείρει το ζήτημα των αποζημιώσεων για πολλά χρόνια. Θα εκπλήσεσαι, αυτή είναι η Ελλάδα. Όλο εκπλήξεις είναι. Δεν σε κάνει να βαριέσαι, Βίλιαμ. Θα δεις τι εκπλήξεις έχεις ακόμα να βιώσεις. Πριν σχολιάσω το ζήτημα, επιτρέψτε μου να διευκρινίσω την καταστροφή την οποία επέφερε η Γερμανία, πόσα χρωστάει στο λαό της Ελλάδας, τη στάση της ελληνικής κυβέρνησης και τέλος την ίδια τη Γερμανία. Πρώτον, καταστροφή. Η αρπαγή και κατάσχεση τροφίμων οδήγησαν σε 300.000 θανάτους στη διάρκεια εκείνου του μαύρου χειμώνα του 1941-1942. Άλλοι 300.000 πέθαναν μέχρι το τέλος της κατοχής από την ασιτεία, τις αρρώστιες, τις φαγές και τις εκτελέσεις. Ο πληθυσμός της Ελλάδας μειώθηκε κατά 13,5%. Οι ένοπλες δυνάμεις της Γερμανίας κατέστρεψαν 1.770 πόλεις και χωριά, επιδόθηκαν σε 131 σφαγές, όπως αυτή των Καλαβρίτων, όπου εκτελέστηκαν, ακούστε νούμερο, 1.400 άντρες ηλικίας μεταξύ 12 και 90 ετών, και το Δίστομο, όπου σφαγιάστηκαν 117 γυναίκες, 111 άντρες και 53 παιδιά. Ένας Σουηδός, ο καθηγητής Στουρ Λίνερ, ο οποίος μετήχε στην αποστολή του Ερυθρού Σταυρού που πήγε στο Δίστομο λίγες μέρες μετά τη σφαγή, περιέγραψε το σκηνικό ως εξής. Ένα χωριό στις φλόγες, άδειο από ζωή, εντελώς κατεστραμμένο, γεννητικά όργανα κομμένα και τοποθετημένα πάνω στα στόματα των πτωμάτων και γυναίκες με κομμένα στήθη και τσακισμένα γεννητικά όργανα. Γερμανοί που μας κούναγαν το δάχτυλο. Οι αποζημιώσεις για τα θύματα των εγκλημάτων πολέμου ανέρχονται σήμερα σε 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Εάν λάβει κανείς υπόψη τους στόχους και τα 115 εκατομμύρια μάρκα που έχουν καταβληθεί μέχρι τώρα σύμφωνα με τους όρους της Συνδιάσκεψης Ειρήνης του Παρισιού το 1946. Όσον αφορά στις πολεμικές αποζημιώσεις για την καταστροφή των υποδομών της χώρας, η ίδια η Συνδιάσκεψη αποφάσισε να καταβάλει αποζημιώσεις 6,7 δισεκατομμυρίων δολαρίων σε αξία του 1938. Αυτές ισούνται με σημερινούς όρους με 595 δισεκατομμύρια ευρώ. Εν τούτης, η Γερμανία έχει καταλάβει στην Ελλάδα μόνο 20 εκατομμύρια δολάρια. Δεν έχει επίσης αποπληρώσει το κατοχικό δάνειο, το οποίο ανέρχεται τώρα στα 506 δισεκατομμύρια ευρώ. Σαν να μην έφταναν τα παραπάνω, 8.500 αρχαιολογικοί θησαυροί και 460 πίνακες εκλάπησαν από τους Γερμανούς, τις ένοπλες δυνάμεις, μετά τη λαιλασία 87 αρχαιολογικών χώρων και παραδόθηκαν στη γερμανική κυβέρνηση. Αυτά τα αντικείμενα δεν επιστράφηκαν ποτέ και σε γερμανικά μουσεία και βρίσκονται σε γερμανικά μουσεία και σε ιδιωτικές συλλογές. Οφείλουν να επιστραφούν. Το χρέος. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τη συνεχιζόμενη άρνηση της Γερμανίας να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις έναντι της Ελλάδας. Η Γερμανία έχει επικαλεστεί τη συνθήκη 2+4 που αφορά στην επανένωση των δύο Γερμανιών. Υπογράφηκε στη Μόσχα το 1990. Ισχυριζόμενη ότι η συνθήκη αυτή έχει επιλύσει πλήρως το ζήτημα των αποζημιώσεων. Παρόλα αυτά, η Επιστημονική Επιτροπή της Γερμανικής Βουλής, σε έκθεσή της που δημοσιεύθηκε μόλις το 2019, αναγνωρίζει ότι η Ελλάδα δεν απέσυρε ποτέ τα αιτήματά της. Όσον αφορά τη συνθήκη 2+4, η έκθεση αναφέρει: οι αποζημιώσεις δεν αναφέρονται στο κείμενο της συνθήκης. Η Ελλάδα ως τρίτο μέλος που δεν συμμετείχε στις διαπραγματεύσεις για την εν λόγω συνθήκη θα έπρεπε να είχε συνενέσει γραπτός
στις ανεπιθύμητες επιπτώσεις που την αφορούν. Τα παραπάνω αποτελούν ευλογοφανείς υπεκφυγές. Ελληνική ανικανότητα και γερμανική στάση. Παρόλο που το 2015 ο τότε Υπουργός Δικαιοσύνης της Ελλάδας, Νίκος Παρασκευόπουλος, ισχυρίστηκε ότι η Ελλάδα ήταν διατεθειμένη να εγκρίνει δικαστικό ψήφισμα για την κατάσχεση γερμανικής περιουσίας συμπεριλαμβανομένου του Ινστιτούτου Γκέτε, του Γερμανικού Αρχαιολογικού Ινστιτούτου, γερμανικών σχολών και παραθεριστικών κατοικιών, εάν το Βερολίνο αρνούνταν να καταβάλει τις αποζημιώσεις, η στάση της Ελλάδας έχει γίνει πλέον λιγότερο δυναμική, ίσως και ασθενής, με την κυβέρνηση να δηλώνει απλά πέρυσι, το κ. Μητσοτάκη. Η στάση της κυβέρνησης στο θέμα των πολεμικών αποζημιώσεων και του κατοικού δανείου είναι σαφής και διατυπώθηκε στην περσινή συνάντηση του κ. Μητσοτάκη με τον Γερμανό Καγκελάριο. Προσβλέπουμε σε μια συζήτηση και επίλυση του ζητήματος με τη γερμανική κυβέρνηση, αναγνωρίζοντας τις δυσκολίες και τα εκκρεμή νομικά ζητήματα. Δηλαδή, στην ουσία, βγάζουν λάδι τους Γερμανούς. Έτσι. Η ελληνική κυβέρνηση τα λέει αυτά. Η γερμανική στάση εν τούτης έχει αποδεχθεί ελαφρά σχιζοφρενική. Παρόλο που η κυβέρνηση του Βερολίνου ισχυρίζεται ότι τα αιτήματα για αποζημίωση έχουν από καιρό απολέσει τη δικαιολογητική τους βάση, μοιάζει να έχει υπάρξει μια ελαφρά αλλαγή νοοτροπίας στους κόρπους του γερμανικού πολιτικού συστήματος. Οι πράσινοι και το αριστερό κόμμα έχουν επικρίνει σφοδρά την άρνηση της κυβέρνησης να συμμετάσχει σε διαπραγματεύσεις, ενώ σε μια πρόσφατη κοινοβουλευτική σύνοδο παρουσία του Έλληνα πρέσβη κάλεσαν σε αλλαγή πορείας με την αντιπρόεδρο της Βουλής, την Κλόντια Ροθ των Πρασίνων, να ισχυρίζεται ότι ντρέπεται για τη στάση της Γερμανίας, ενώ η βουλευτής του αριστερού κόμματος Χάικε Χάνσελ αποκάλυψε τη στάση της κυβέρνησής της ούτε ηθικά και νομικά, ότι δεν είναι ούτε ηθικά ούτε νομικά αποδεκτή. Δεδομένης της καταστροφής που προκλήθηκε στην Ελλάδα από την Ευρωπαία Επίτροπο Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν μέσω των σχολαστικών και ακραίων οικονομικών μέτρων που επιβλήθηκαν στην Ελλάδα, φαίνεται τώρα ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη υπηρετεί τη Γερμανία. Προσβλητικά η φον ντερ Λάιεν, επί του παρόντος αντικείμενος έρευνας για διαφθορά, μόλις ξεκίνησε την εκστρατεία της για τη δεύτερη θητεία στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην Αθήνα, κατά την 50η επέτειο του κυβερνώντος κόμματος Νέας Δημοκρατίας. Έφτασε μάλιστα στο σημείο να επιτεθεί στον Πούτιν και τους Ευρωπαίους συμμάχους του. Και για να κάνει τα πράγματα ακόμα χειρότερο, είναι ο πυθύνιος Μητσοτάκης που έχει προτείνει την υποψηφιότητα τη φον ντερ Λάιεν για τη δεύτερη θητεία της. Έτσι έχουμε μια καινούργια ελληνογερμανική σύμπραξη, προφανώς υποστηριζόμενη από το αφεντικό της Ελλάδας στη ΣΥΠΑ. Συμπερασματικά, εάν πρόκειται ποτέ να υπάρξει σοβαρή κίνηση στο ζήτημα των αποζημιώσεων, αυτή μάλλον θα έρθει από τη Γερμανία και όχι από την υποτελή ελληνική κυβέρνηση. Μέχρι πολύ πρόσφατα, η παρατήρηση του Τολστόη για τους Γερμανούς παραμένει αληθής. Οι Γερμανοί έχουν αυτοπεποίθηση στη βάση μιας αφηρημένης έννοιας της επιστήμης, που είναι, υποτίθεται, η γνώση της απόλυτης αλήθειας. Η αυτοπεποίθηση του Γερμανού είναι χειρότερη όλων, ισχυρότερη και αποθητικότερη, επειδή ο ίδιος φαντάζεται ότι γνωρίζει την αλήθεια, την επιστήμη, την οποία ο ίδιος έχει επινοήσει, αλλά η οποία είναι για τον ίδιο απόλυτη αλήθεια. Έτσι ο Τολστόη εφιστά την προσοχή μας σε ένα άλλο γνώρισμα, δηλαδή το πλεόνασμα λογικής και την επακόλουθη έλλειψη ευελιξίας των Γερμανών. Φαίνεται εντούτοις ότι κάποιοι Γερμανοί γίνονται επικριτικότεροι και λίγο σχολαστικοί, όπως είπαμε παραπάνω. Ίσως επιστρέφουν στο πνεύμα του Σίλερ. Είναι αυτή η εξέλιξη που ίσως αποτελεί καλό ιονό για το ζήτημα των αποζημιώσεων, δεδομένου ότι οι Έλληνες θα ψηφίζουν μια κυβέρνηση που επιθυμεί να ανακτήσει κάποιο μέρος από την εξαφανισμένη ελληνική κυριαρχία. Ουίλιαμ Μάλινσον, Αθήνα, 7 Απριλίου του 2024. Λοιπόν, αυτά μας λέει ο Ουίλιαμ Μάλινσον. Υπηρέτησε, ξέρετε, από Ρόδο, πώς λέει, βγαίνει Αγκάθη και από Αγκάθη βγαίνει Ρόδο. Υπηρέτησε ασφαλώς τη Βρετανική Διπλωματική Υπηρεσία, αλλά πρώτα απ' όλα παραμένει άνθρωπος. Ένας άνθρωπος λογικός, ο οποίος εξετάζει τα δεδομένα και με βάση αυτά εκφράζει την άποψή του, την κρίση του, τα συμπεράσματά του. Και τα είδατε ποια είναι και θα τα δείτε και στο βιβλίο που θα κυκλοφορήσει ποια είναι. Είναι ο άνθρωπος που έχει καταγγείλει οριζοντίως και καθέτως τις ΗΠΑ αλλά και το Ηνωμένο Βασίλειο για τα όσα
τα εγκλήματα που έγιναν και συνεχίζονται να γίνονται στην Κύπρο. Λοιπόν, να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, κρατήστε μια λέξη, ΕΛΚΑΚ, Ελληνικό Κέντρο Ανάπτυξης και Καινοτομίας νομίζω. Είναι μια υπηρεσία που ιδρύθηκε στο πλαίσιο και λειτουργεί στο πλαίσιο του Υπουργείου Αμήνης από τον κύριο Δένδια και η οποία θα αναλάβει το ρόλο να εγκρίνει κάποια προγράμματα για κατασκευή πρωτοτύπων οπλικών συστημάτων. Τα πρωτότυπα οπλικά συστήματα, είτε υπτάμενα, είτε πλεούμενα, είτε άλλο είδους οπλικά συστήματα, τα οποία θα δοκιμάζονται και όταν αποδεικνύεται ότι είναι κατάλληλα για μαζική παραγωγή, θα περνούν στη φάση της μαζικής παραγωγής, είτε για την ικανοποίηση των αναγκών των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, είτε ακόμα και για πώληση. Είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο. Συνήθως είπαμε ότι το κράτος δεν είναι καλός επιχειρηματίας, όμως όταν πρόκειται για την εθνική άμυνα, πιστεύω ότι αν γίνει σωστός σχεδιασμός και δεν μπει αυτή η κατάρα, ο καρκίνος του ελληνικού κράτους που είναι ο κομματισμός, πιστεύω ότι θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ της κυρίας Πετανίδου από την Αυτεμπορική. Οι ερευνητές και η αγορά θα δώσουν τις λύσεις της ανάγκης των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων μέσω του οικοσυστήματος καινοτομίας που εισάγει ο Νίκος Δένδιας, ο οποίος επιδιώκει να ελαχιστοποιήσει την νοοτροπία και την πρακτική δεκαετιών αγοράζουμε από το ράφι έτοιμα από τους ξένους και τα νέα όπλα όπως drones, ακόμα και ο αμυντικός στόλος για το Αιγαίο, μπορούν με κατάλληλες κινήσεις και χρηματοδοτικά εργαλεία να εκατασκευαστούν στην Ελλάδα, όπως ακριβώς το ακούτε. Made in Greece αμυντικά συστήματα δηλαδή, που θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις και να πουλούνται και στο έξω και έτσι να έχουμε και οικονομικό όφελος, αλλά μέσω των οπλικών συστημάτων να έχουμε και συμμαχίες με χώρες. Σήμερα η συνεισφορά της ελληνικής παραγωγής οπλικών συστημάτων στο ΑΕΠ της χώρας είναι μόλις 0,74%. Τίποτα δηλαδή. Είπε ο Δένδιας σε συνομιλητές του, εγώ έδωσα τον μηχανισμό και τώρα το ΓΕΘΑ καλείται να θέσει προτεραιότητες, να περιγράψει τις ανάγκες του και να αποφασίσει. Στόχος είναι τους αμέσως επόμενους μήνες να θεσμοθετηθεί το ΕΛΚΑΚ, όπως το ονομάζεται το Κέντρο Καινοτομίας, το οποίο θα διαθέτει χρηματοδότηση για την κατασκευή πρωτοτύπων με βάση τις ανάγκες του ελληνικού στρατού ή και άλλων χωρών. Παράλληλα όμως, στο ΓΕΘΑ θα λειτουργεί και μια διεύθυνση καινοτομίας, άλλο κέντρο καινοτομίας, άλλο διεύθυνση καινοτομίας, η οποία θα καταγράφει τις ανάγκες των ενόπλων δυνάμεων, θα παρακολουθεί τις εξελίξεις διεθνώς, θα αναζητά καλές πρακτικές από άλλες χώρες και θα εξετάζει ανάλογα οικοσυστήματα άλλων χωρών που είναι και αποτελεσματικά. Πρακτικά, το ΕΛΚΑΚ, αφού θα έχουν καταγραφεί οι ανάγκες, θα προσκαλεί χώρες και εταιρείες, ακόμα και ερευνητικά πανεπιστήμια, ιδρύματα, να υποβάλουν προτάσεις και λύσεις. Όταν το ΕΛΚΑΚ κρίνει ότι μία πρόταση είναι καλή ή καλύτερη από για ένα θέμα που εξετάζεται, τότε θα χρηματοδοτείται για να βγει το πρωτότυπο. Φυσικά όλα τα εγχειρήματα δεν πετυχαίνουν, αλλά ένα να πετύχει και να μπορέσει να μπει σε παραγωγή και να πουλήσουμε και έξω, θα αποπληρώσει τα έξοδα που έγιναν για πρωτότυπο που ενδεχομένως δεν δούλεψαν και δεν λειτουργήσαν. Μια καλή ιδέα είναι αυτή και ο Δένδιας λέει, πήρα ξανά πίσω, η ΑΒ ανήκει στο Υπουργείο Οικονομικών ή Ανάπτυξης ή Οικονομικών, μάλλον στο Οικονομικών, τώρα την πήρε πίσω στο Υπουργείο Άμυνας και πιστεύει ότι αυτό είναι μια σωστή κίνηση. Εμείς τις σωστές ενέργειες τις υποστηρίζουμε και γι' αυτό προβάλαμε και το συγκεκριμένο θέμα. Πάμε τώρα στους γεωτρήσεις. Ξέρετε, είναι σε εξέλιξη ορισμένες έρευνες στις ελληνικές θάλασσες, στο Ιόνιο και νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Από εδώ μεριά είναι απογορευμένο, δεν μας αφήνει η Τουρκία. Αυτά έτσι έκαναν, εκεί κατάντησαν την Ελλάδα, να μην ελέγχει την επικράτειά της. Και αυτή είναι φιλανδοποίηση, χειρότερο από τη φιλανδοποίηση. Χειρότερο από το φιλανδοποίηση.
Εν πάση περιπτώσει, επειδή έγιναν κάποιες συζητήσεις στο φόρουμ των Δελφών για το θέμα, σταχυολογήσαμε κάποια πράγματα, να δούμε πότε θα γίνουν οι γεωτρήσεις. Είπαμε ότι έχουμε τις δυσδιάστατες έρευνες. Περνάνε δηλαδή, απλώνουν τα καλώδια και κάνουν σεισμικές έρευνες. Μετά έρχονται οι τρισδιάστατες έρευνες και μετά έρχεται η επιβεβαιωτική γεώτρηση. Μετά από κάθε φάση που προανέφερα έχουμε αξιολόγηση των δεδομένων, γίνεται επιβεβαιωτική γεώτρηση με την οποία διαπιστώνεται το μέγεθος και η ποιότητα του κοιτάσματος και μετά τα βάλουν στο τραπέζι και λένε πάμε, στείνονται οι εξέδρες και αρχίζει η ανάπτυξη του κοιτάσματος, όπως λέγεται στη γλώσσα αυτών, η εξόρυξη και η εκμετάλλευση του κοιτάσματος, όπως τα λέγαμε εμείς. Λοιπόν, μας είπε η κυρία Σδούκου, που είναι η αρμόδια υφυπουργός περιβάλλοντας και ενέργειας, ότι η τελική επενδυτική απόφαση για τις γεωτρήσεις θα ληφθεί εντός του 2025, του χρόνου δηλαδή. Υπόψη κάθε γεώτρηση κοστίζει καμιά 150 εκατομμύρια, δεν είναι, και την πληρώνουν οι εταιρείες. Λοιπόν, άρα την απόφαση θα την πάρουν το 25 και τα γεωτρέπανα θα πούν το 26. Θα μου πείτε γιατί τα έκανε η Τουρκία όπως τα έκανε. Τα έκανε γιατί δεν έκανε σωστά τις ενέργειες, τα έκανε πιο πολύ για να εκβιάσει καταστάσεις και όχι για να βρει κοιτάσματα. Λοιπόν, η Hellenic Energy, ο Ανδρέας Χιάμισης, είπε ότι σε 12 με 18 μήνες θα έχουμε την απόφαση ερευνητικής γεώτρησης, λέει, στα έργα, σε αυτά που έχουν αναλάβει. Θα δούμε τι έχουν αναλάβει. Η Hellenic Energy είναι μαζί με την ExxonMobil και έχουν αναλάβει νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης, δυο τεράστια θαλασσοτεμάχια, θα τα πούμε παρακάτω. Υπάρχει επίσης και η Energean, η οποία λέει ότι η Κατερίνα Σάρδη είναι η διευθύντρια για την Ελλάδα της Energean. Λέει, το φυσικό αέριο της Ανατολικής Μεσογείου μπορεί να αποτελέσει παράγοντα κλειδί για τον εφοδιασμό της Ευρώπης με αξιόπιστη, προσιτή για τους καταναλωτές και βιώσιμη ενέργεια στην πορεία της ενεργειακής μετάβασης. Η Ανατολική Μεσόγειος και η εγχώρια παραγωγή μπορούν να διαδραματίσουν καταλυτικό ρόλο με άξονα το φυσικό αέριο, αλλά η βιομηχανία μας, παρόλο που έχει αποδείξει ότι μπορεί να είναι μέρος της λύσης του προβλήματος, χρειάζεται ένα θετικό σήμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε επίπεδο πολιτικής. Να δούμε τι έχει δοθεί μέχρι τώρα. Το μπλοκ 2 βορειοδυτικά της Κέρκυρας το έχει μισθώσει η κοινοπραξία Energean Hellenic Energy. Το μπλοκ Ιόνιο έχει παραχωρηθεί στην Hellenic Energy. Το μπλοκ 10, Κυπαρισιακός κόλπος, το έχει παραχωρηθεί στην Hellenic Energy και τα δύο οικόπεδα δυτικά και νοτιοδυτικά της Κρήτης είπαμε η ExxonMobil μαζί με την Hellenic Energy. Τα δύο μπλοκ νοτιοδυτικά και νότια της Κρήτης, το ένα είναι 19.868 τετραγωνικά χιλιόμετρα και το άλλο το δυτικά της Κρήτης 20.058 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Έγιναν οι τρισδιάστατες έρευνες, αναλύονται τα αποτελέσματα, είπαμε η απόφαση θα ληφθεί για γεώτρηση το 25 και το γεωτρύπανο θα μπει το 26. Όσο για το πιθανό μέγεθος, αυτό μας ενδιαφέρει, εμείς δεν τα ξέρουμε τα ειδικά. Σύμφωνα με παλαιότερη μελέτη του Ινστιτούτου Ενέργειας Νοτιοανατολικής Ευρώπης, οι περιοχές της Κρήτης αλλά και του Ιωνίου μαζί δυνητικά εμφανίζουν αποθέματα της τάξης των 70 έως 90 τρισεκατομμυρίων κυβικών ποδιών φυσικού αερίου, ποσότητες ικανές να καλύψουν το 15 έως 20% των καταναλώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η δυνητική αξία των κοιτασμάτων του φυσικού αερίου στην Ελλάδα, σύμφωνα πάντα με την έκθεση, υπερβαίνει τα 250 δισεκατομμύρια ευρώ. Να σας πω ότι μου λέγανε σε ανώτατο επίπεδο από αυτή την κυβέρνηση. Πιο πάνω δεν πάει. Σιγά να μην κάτσουμε να τρυπάμε εμείς τώρα. Όταν έρθει η στιγμή, λέει, να βγάλουμε πετρέλαιο ή φυσικό αέριο, αυτά θα έχουν απαξιωθεί, θα έχουμε τεράστια κόστη και θα έχουμε περάσει ήδη στην ενεργειακή μετάβαση. Κάποιοι τους είχαν πάρει τα μυαλά και το πίστευαν αυτό που έλεγαν. Μέχρι που έσπεσαν πάνω στη σκληρή πραγματικότητα και αναγκάστηκαν, πιθανόν να ήταν και τα συμφέροντα των μεγάλων εταιριών, των Αμερικανών, και αναγκάστηκαν τώρα να πάνε σε αυτή τη διαδικασία.
Πάμε τώρα δίπλα, στα Σκόπια. Έχουμε εκλογές εκεί, και βουλευτικές και προεδρικές. Μάλιστα, οι βουλευτικές εκλογές θα συμπέσουν με το δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών, γιατί δεν θα πιάσει με βάση τις δημοσκοπήσεις, δεν αναμένεται κάποιος από τους υποψηφίους να πιάσει πάνω από 50-1%. Εκεί λοιπόν είπαμε το ΒΜΡΟ, που είναι το δεξιό κόμμα στα Σκόπια, και ο πρόεδρος του, αλλά και τώρα η υποψήφια πρόεδρος με το ΒΜΡΟ, που φαίνεται ότι προηγείται στις δημοσκοπήσεις και μάλλον θα είναι πρόεδρος. Εγώ δεν πρόκειται να πω τη χώρα μου όπως την έχουμε αποδεχθεί με τη Συμφωνία των Πρεσπών, δηλαδή «Θου Κύριε φυλακή το στόματί μου, Βόρεια Μακεδονία», φτου. Λοιπόν, δεν πρόκειται να την πω έτσι, για μένα θα είναι πάντα Μακεδονία. Το ίδιο είχε πει και ο πρόεδρος του κόμματος προχθές. Για να δούμε τι ακριβώς είπε, γιατί επικαλείται και κάποια νομικά επιχειρήματα για να ενισχύσει τις θέσεις της. Δεν ξέρω αν είναι και δικηγόρος ή διεθνολόγος η κυρία. Πρόκειται για την κυρία Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα. Πολύ μακεδονικά ονόματα. Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα. Από πού και ως πού Μακεδόνες αυτοί. Από πού και ως πού Μακεδόνες αυτοί. Δηλαδή πώς λεγόταν ο Αλέξανδρος. Το Αλέξανδρος είναι μία σύνθετη ελληνική λέξη. Το ίδιο και ο Φίλιππος, το ίδιο και η Θεσσαλονίκη, το ίδιο. Όλα τα ονόματα, ο Πτολεμαίος, η στρατηγία του, όλοι είχαν ελληνικά ονόματα. Από πού και ως πού η κυρία, πώς την είπαμε, Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα, από πού και ως πού Μακεδόνισσα. Λέει λοιπόν, η Συμφωνία των Πρεσπών, συμπεριλαμβανομένων των συνταγματικών τροποποιήσεων, εγκρίθηκε κατά παράβαση του εθνικού δικαίου και συνιστά επίμαχο θέμα στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου, ιδίως σε σχέση με το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση, την αρχή της ισότητας των κρατών, την παρέμβαση στις εσωτερικές υποθέσεις ενός κυρίαρχου κράτους, ενώ η παρίσφρηση στην ταυτότητα συνιστά επιπλέον και σοβαρή παραβίαση των συλλογικών και ατομικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων των πολιτών της Μακεδονίας. Τόσο από νομικής, όσο και από πολιτικής άποψης εξακολουθώ να θεωρώ ότι το θέμα παραμένει ανοιχτό. Θα προσβάλλει τη συνθήκη των Πρεσπών δηλαδή, φαίνεται. Λέει, συνεχίζει τα ίδια, σεβόμενη την ξεκάθαρα εκπεφρασμένη βούληση των Μακεδόνων πολιτών το Σεπτέμβριο του 1991, δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία της χώρας, καθώς και το Σεπτέμβριο του 2018, δημοψήφισμα για τη Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά και ως πολίτης, στις δημόσιες δηλώσεις μου δεν θα χρησιμοποιώ τον επιθετικό προσδιορισμό Βόρεια. Η Γκορντάνα λοιπόν έχει εκφράσει τις ίδιες απόψεις και στις προηγούμενες προεδρικές εκλογές που δεν εξελέγει. Την νίκησε ο Πεντάροφσκι, ο σημερινός πρόεδρος. Ότι πριν μέρες, το είπαμε εδώ, ο αρχηγός του ΒΜΡΟ, ο Χρίστιαν Μίτσοσκι, ανέφερε ότι γι' αυτόν το όνομα της χώρας είναι και θα παραμείνει σκέτο Μακεδονία. Λέει λοιπόν ο Μίτσοσκι, δεν ξέρω γιατί θα πρέπει εμείς να αλλάξουμε συμπεριφορά αν λάβουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών. Για μένα η Μακεδονία είναι και θα είναι Μακεδονία. Πάνω σε αυτό δεν υπάρχουν αμφιβολίες. Οι πρόγονοί μου θα είναι περήφανοι για μένα, για ό,τι κάνω για το λαό και τη χώρα μου. Πάνω σε αυτό δεν υπάρχουν αμφιταλαντεύσεις. Δεν αλλάζω τις θέσεις μου. Οι πρόγονοί σου, σωστό, θα είναι περήφανοι. Ποιοι πρόγονοι σου, φίλε Μίτσοσκι, ποιοι είναι οι πρόγονοι σου? Έχεις καμιά σχέση εσύ με τους Μακεδόνες? Για να δείτε που έχουν οδηγήσει αυτές οι κυβερνήσεις για να λέμε του στραβού το δίκαιο από την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Αφήστε τη διάλυση Ιουγκοσλαβίας. Όταν ο Τίτο έκανε την ομόσπονδη σοσιαλιστική δημοκρατία της Μακεδονίας, τότε η Ελλάδα ήταν χειροπόδαρα δεμένη, αγκιστρωμένη. Ήμασταν στο αγκίστη στο ΝΑΤΟ, και επειδή ο Τίτο ήταν ο χρήσιμος εκείνη την περίοδο ως ενδιάμεσος χώρος στην Ιουγκοσλαβία μεταξύ της επικίνδυνης Σοβιετικής Ένωσης και της Δύσης, πού να τολμήσουμε εμείς να απαιτήσουμε από τους συμμάχους, μαζέψτε το, να μην το μαζέψουμε εμείς, τον κύριο Τίτο. Και έτσι σιγά σιγά άρχισε να ενσταλάζεται μέσα στην ψυχή των ανθρώπων αυτών ότι είναι Μακεδόνες, στη βάση μιας προπαγάνδας, και τώρα βλέπουμε, λέει, να είναι και περήφανοι και οι
οι προγονείς μου. Βρήκατε και τα κάνετε. Αυτό σας λέω. Λοιπόν, να περάσουμε στο θέμα των θαλασσίων πάρκων. Καταρχάς σας έχω μια τρομερή έκπληξη, μάλλον στην αυριανή εκπομπή, μια τρομερή έκπληξη που σχετίζεται με τα τεκτενόμενα στη Μέση Ανατολή, το Ιράν και την Τουρκία. Αλλά θα δούμε αύριο, είναι μια δύσκολη μέρα, μάλλον θα το κάνουμε αύριο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται με τα θαλάσσια πάρκα. Καταρχάς, δεν γνωρίζω, και να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω και να το ψάξω, τι κρύβεται πίσω από την πρωτοβουλία των 3 ελληνικών Υπουργείων Εξωτερικών, Περιβάλλοντος και Γεωργίας για τα θαλάσσια πάρκα. Δεν ξέρω τι κρύβεται και είμαι επιφυλακτικός να πω οτιδήποτε αφού δεν ξέρω τι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, πάντως το θέμα είναι ότι προκάλεσαν την αντίδραση της Τουρκίας και από ό,τι προκύπτει, πρώτα αντέδρασε ένας απόστρατος ναύαρχος που είναι βουλευτής στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα στους Κεμαλικούς και είναι τομεάρχης άμυνας. Αυτός έβγαλε μια ανακοίνωση και μετά ξύπνησε το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας ή υποχρεώθηκε και έβγαλε την ανακοίνωση και αυτό. Έχει σημασία να δούμε τι λέει ο Τούρκος ναύαρχος, τώρα βουλευτής, αντιπρόεδρος στο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Λοιπόν, έδωσε συνέντευξη στην αντιπολιτευτική, στην εφημερίδα της αντιπολίτευσης, της Τζομχουριέτ, κλασική εφημερίδα του κεμαλισμού. Ο Γιανκί Μπαχτζίογλου, ο οποίος λέει ότι σε αυτή την περιοχή θα πραγματοποιηθούν επιστημονικές μελέτες με νέο εξοπλισμό για την ανίχνευση νέων ρηγμάτων στον πυθμένα σε βάθος μέχρι 2.000 μέτρα, υποστηρίζοντας ότι είναι πολύ πιθανό ορισμένες από τις περιοχές που θα ερευνηθούν να συμπίπτουν με περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας της Τουρκίας. Στα χωράφια μας δηλαδή. Εδώ θα έχουμε μπλέξιμο, προσέξτε. Επιπλέον, όπως σημαίνει ο ίδιος, λαμβάνοντας υπόψη ότι ο εξοπλισμός σεισμικών ερευνών μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί και για έρευνες φυσικού αερίου και πετρελαίου, δεν θα ήταν λάθος να πούμε ότι τα δεδομένα που θα προκύψουν από αυτές τις μελέτες μπορούν επίσης να χρησιμοποιηθούν για τον εντοπισμό κοιτασμάτων υδρογοναθράκων. Είπε λοιπόν ο Μπαχτζίογλου στη συνέντευξή του ότι η Ελλάδα έκανε μονομερείς πρωτοβουλίες, οι οποίες θα αποτελέσουν τη βάση για τις λεγόμενες αξιώσεις της Ελλάδας κυριαρχίας σε αυτές τις περιοχές. Το ρωτάει ο δημοσιογράφος τι μπορεί να κάνει η Τουρκία απέναντι σε αυτές τις πρωτοβουλίες της Ελλάδας, και ο αναπληρωτής πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος λέει: η Τουρκία θα πρέπει να χρησιμοποιήσει την κρατική της σοφία και να κηρύξει θαλάσσιες περιοχές που θα υποστηρίζουν τις κυριαρχικές διεκδικήσεις της Τουρκίας και θα προστατεύουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντά της στη βάση της αμοιβαιότητας σε περιοχές που θα κριθούν κατάλληλες στο Αιγαίο Πέλαγος και την Ανατολική Μεσόγειο, εντός των ορίων περιοχών θαλάσσιας δικαιοδοσίας μας, όπως ορίζονται από τον Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών με ονομασίες ειδικές θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές. Θα ήταν δε ορθό να καταχωριστούν αυτές οι κηρυγμένες ως προστατευόμενες περιοχές στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον ΟΗΕ μέσω του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού IMO, εκεί που η Ελλάδα δήλωσε ότι υποστήριξε τον Τούρκο υποψήφιο, ευτυχώς δεν εξελέγει, και θα πρέπει στο πλαίσιο αυτό το Υπουργείο Εξωτερικών να αναλάβει ρόλο συντονιστή. Επιπλέον θα πρέπει να παραχθούν νέα σχέδια με βάση την κοινή λογική σε πλατφόρμες όπως η Διεθνής Ναυτιλιακή Επιτροπή. Πιστεύω ότι αυτός, επειδή είναι ανάβαρος και το ξέρει το θέμα, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών πρέπει κάθε λέξη αυτής της συνέντευξης να την αναλύσει και να λάβει τα κατάλληλα προληπτικά μέτρα. Συνεχίζοντας, ο ναύαρχος είπε: προκειμένου να προστατευτεί η νομιμότητα αυτών των ανακηρυγμένων ως προστατευόμενων περιοχών που θα κάνει η Τουρκία στη διεθνή σκηνή, είναι προφανώς σημαντικό το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και το Υπουργείο Εσωτερικών να συνεργάζονται στενά, η διοίκηση του πολεμικού ναυτικού και η διοίκηση της ακτοφυλακής να παρουσιάζουν σημαία, δηλαδή να είναι συνέχεια σε αυτές τις περιοχές και να βρίσκονται στις περιοχές αυτές και να είναι έτοιμοι να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα κατά ενδεχόμενων παραβιάσεων στις περιοχές αυτές. Επαναλαμβάνω, κάθε λέξη πρέπει να σταθμιστεί. Επιπλέον, στο πλαίσιο της αμοιβαιότητας, θα πρέπει να εξεταστεί το ενδεχόμενο διενέργεια σεισμικών ερευνών στο Αιγαίο Πέλαγος
για τον εντοπισμό ρηγμάτων από τα σεισμικά ερευνητικά μας σκάφη. Εδώ λέει δηλαδή τώρα να κάνει αυτό που υποτίθεται ότι θα κάνει και η Ελλάδα, να κάνει και αυτό σε περιοχές που είναι δικές μας και τις αμφισβητεί η Τουρκία. Λέει λοιπόν, ανά κάποιες περιόδους, στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής, η Ελλάδα επιδίωξε να πετύχει αυτές τις φιλοδοξίες της με έργα που είναι φαινομενικά αθώα, όπως η προστασία του περιβάλλοντος ή η εξαγωγή επιστημονικών ερευνών. Αυτά πιστεύω ότι δώσαμε το έναυσμα στους, αν δεν τα είχαν υπόψη τους, να τα αξιολογήσουν και να τις στήσουν να περιμένουν στο Αιγαίο για να μην βρεθούμε πάλι προ εκπλήξεως. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ είπαμε ότι χθες, καταρχάς να πούμε την κατάσταση πώς είναι. Η κατάσταση έχει ως εξής. Ο Ισραηλινός στρατός μπήκε στην Γάζα, ξεκίνησε πρώτα από την Βόρεια Γάζα, όπου εκεί είναι και η πόλη, βόρεια λωρίδα της Γάζας, όπου είναι και η πόλη της Γάζας, η μεγαλύτερη και η πρωτεύουσα. Στη συνέχεια προχώρησε, στη δεύτερη φάση έκανε την κεντρική, σε τρίτη φάση έκανε την νότια Γάζα, κυρίως τη Χάν Γιουνίς που ήταν μεγάλη πόλη, και έμεινε η τέταρτη φάση που είναι η Ράφα, που εκεί πολύ σημαντικές έντονες πιέσεις των ΗΠΑ και της Δύσης υποχρέωσαν τον Νετανιάχου να κάνει ένα βήμα πίσω, να εκενώσει από την νότια και την κεντρική Γάζα να αποσύρει τα Ισραηλινά στρατεύματα και να προετοιμάζεται για ενδεχόμενη εισβολή στον Λίβανο, στο νότιο Λίβανο, για να εξουδετερώσει τη Χεσμολάχ. Έτσι έχει η κατάσταση, δηλώνοντας οι Ισραηλοί ότι εμείς στη Ράφα θα μπούμε. Έχουν μείνει εκεί 4 τάγματα, θα τα εξουδετερώσουμε. Εν πάση περιπτώσει, έτσι έχει η κατάσταση. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το Ισραήλ πέτυχε τους στόχους που είχε βάλει. Δηλαδή, μόλις έφυγε από τη Χάν Γιουνίς, την ξαναπήραν οι μαχητές της Χαμάς τον έλεγχο. Στην πόλη της Γάζας είχαμε συνεχόμενο, νομίζω ότι είχε εχθές 60 νεκρούς Παλαιστινίους, μάχη κανονική. Στην κεντρική Γάζα το ίδιο, άρα ασφαλώς αποδυναμώθηκε η Χαμάς, το ένοπλο τμήμα. Ασφαλώς, θα έλεγα σε μεγάλο βαθμό, αλλά δεν ξεριζώθηκε από την περιοχή. Και φαίνεται ότι όσο υπάρχουν κάτοικοι, θα υπάρχουν και γιατί πού να διακρίνεις ποιος είναι τι εκεί. Ενώ λοιπόν έχει έτσι η κατάσταση, επίσης δεν πέτυχε το στόχο της απελευθέρωσης των ομήρων. Και ενώ είναι σε εξέλιξη ακόμα, την εξετάζει λέει η Χαμάς την πρόταση του Ισραήλ και των διαμεσολαβητών, είχαμε 2 κινήσεις οι οποίες μπορεί να παίξουν καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη των πραγμάτων. Η πρώτη ήταν η επίθεση στο προξενείο του Ιράν στη Συρία. Να το ξαναπούμε, το προξενείο του Ιράν είναι ιρανικό έδαφος, άρα η επίθεση αυτή είναι σαν να έγινε στη χώρα του Ιράν από το Ισραήλ, ασχέτως του τι επικαλείται το Ισραήλ. Επί της ουσίας έγινε σε έδαφος του Ιράν. Και ενώ περιμένουμε πώς θα αντιδράσει το Ιράν, είχαμε τη δολοφονία των 3 παιδιών, γιων του ηγέτη της Χαμάς, του Χανίγια, και 4 εγγονών του. Το Ισραήλ λέει εμείς τους σκοτώσαμε γιατί είναι τρομοκράτες, είναι μέλη του ένοπλου σκέλους της Χαμάς. Ο πατέρας Χανίγια λέει το διαψεύδει, δεν είναι απολύτως, είναι ψευδές. Οι άνθρωποι πήγαιναν σε ένα σπίτι συγγενών για να γιορτάσουν το τέλος του Ραμαζανιού και την αρχή του Μπαϊραμιού. Αυτές οι 2 κινήσεις λοιπόν δημιουργούν πρόβλημα. Είτε φέρνουν πιο κοντά μία σύγκρουση, πολεμική σύγκρουση Ιράν-Ισραήλ από τη μία πλευρά, και από την άλλη πλευρά δημιουργούν πρόβλημα στις διαπραγματεύσεις. Γι' αυτό ο ηγέτης της Χαμάς για το ένα θέμα, για τις διαπραγματεύσεις, δήλωσε το εξής. Η Χαμάς επιμένει στη συμφωνία και χειρία στη λωρίδα της Γάζας και την απελευθέρωση ομήρων σημειώνει ο Ισμαήλ Χανίγια, παρά το Ισραηλινό πλήγμα που στήχησε τη ζωή σε 3 από τους γιους του και σε 4 από τα εγγόνια του. Δεχόμενος συλληπιτήρια στο Κατάρ,
ο ηγέτης της Χαμάς είπε ότι τα συμφέροντα του Παλαιστινιακού λαού είναι υπεράνω πάντων. Επιδιώκουμε την επίτευξη συμφωνίας, αλλά οι δυνάμεις κατοχής κολυσιεργούν και αποφεύγουν να απαντήσουν στα αιτήματά μας. Διέψευσε κατηγορηματικά στο Reuters ο Χανίγια τον ισχυρισμό του Ισραήλ ότι οι γη του ήταν μαχητές του Παλαιστινιακού Ισλαμιστικού κινήματος και ότι βρίσκονταν καθοδόν για κάποια τρομοκρατική ενέργεια στο κεντρικό τμήμα της Γάζας. Όταν χτυπήθηκε το αυτοκίνητο που επέβαιναν, πήγαιναν να επισκεφτούν συγγενείς την ημέρα του Εΐντ, είπε αναφερόμενος στο Εΐντ Αλ-Φίτρ, τη γιορτή που σηματοδοτεί το τέλος του ιερού για τους μουσουλμάνους μήνα του Ραμαζανιού και την αρχή του Μπαϊραμιού, του Σεκέρ Μπαϊραμιού. Ο Γκάλαντ, ο Υπουργός Άμυνας, παίρνει αποστάσεις και λέει: εγώ εκ των υστέρων ενημερώθηκα για την επίθεση την οποία την έκανε ο στρατός με τη ΣΥΜΠΕΤ, την Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας. Η εξόντωση συγγενών του Χανίγια προκάλεσε φόβους στις οικογένειες των ομήρων ότι θα μπορούσε να τορπιλήσει τις διαπραγματεύσεις με στόχο την απελευθέρωση. Τώρα, είχαμε απόφαση από το Συμβούλιο Ασφαλείας που εξέφρασε, τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ εξέφρασαν βαθιά ανησυχία για τον απολογισμό του πολέμου στη Γάζα, την ανθρωπιστική χρήση και την απειλή ενός επικείμενου λοιμού. Ζήτησαν λοιπόν να κάνει ό,τι είναι δυνατόν το Ισραήλ, να αυξηθεί η ανθρωπιστική βοήθεια για να αποφευθεί ο λοιμός και ο θάνατος ανθρώπων από ασιτεία. Η Ισραηλινή κυβέρνηση κατηγόρησε σήμερα το Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα Χαμάς ότι γυρίζει την πλάτη σε μια πολύ λογική κίνηση ενόψει και χειρίας στη λωρίδα της Γάζας, την οποία κατέθεσε πριν από λίγες μέρες ομάδα διαμεσολαβητών, την Κυριακή έγινε αυτό, στο Κάιρο. Υπάρχει μια πολύ λογική πρόταση στο τραπέζι της Χαμάς και η Χαμάς συνεχίζει να της γυρίζει την πλάτη. Δήλωσε στον τύπο εκπρόσωπος της Ισραηλινής κυβέρνησης, ο Νταβίντ Μένσερ, επικρίνοντας επίσης τις διεθνείς πιέσεις που ασκούνται στο Ισραήλ, οι οποίες κατά τη γνώμη του έχουν ως συνέπεια να βοηθούν τη Χαμάς να την απομακρύνουν από τη διαπραγμάτευση. Η Χαμάς εξετάζει την πρόταση, επανέλαβε σήμερα εκπρόσωπος της οργάνωσης. Ενώ ο κόσμος αναμένει την απάντηση του Ιράν στο Ισραήλ, η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία συνεχίζει αεροπορικές επιδρομές στη λωρίδα της Γάζας. Ο πιο ενεργός βομβαρδισμός σήμερα ήταν στο κέντρο της λωρίδας της Γάζας και στον προσφυγικό καταβλισμό Νουσεϊράτ, όπου τουλάχιστον 78 άνθρωποι τραυματίστηκαν από τους βομβαρδισμούς. Πάμε τώρα στο πιο σημαντικό θέμα που είναι τι θα κάνει το Ιράν. Και εκεί είναι η αυριανή έκπληξη που σας έχω. Λοιπόν, τι θα κάνει το Ιράν. Μάζεψα πραγματικά πράγματα τα οποία δεν τα έχω δει στον ελληνικό τύπο. Πήρα από τους Ιρανούς, πήρα από τους Αμερικανούς, τους Ισραηλινούς, τους Ρώσους. Ο διοικητής της Βόρειας Περιφέρειας Αεράμινας του Ιράν λέει ότι οι επιχειρησιακές μονάδες είναι έτοιμες να αντιμετωπίσουν τις απειλές και αναμφίβολα ο εχθρός θα εκπλαγεί. Η διοίκηση του Ισραηλινού στρατού έχει δώσει εντολή στους Ισραηλινούς να ξαπλώνουν στο έδαφος και να προστατεύουν τα κεφάλια τους κατά τη διάρκεια που ακούν έλευση πυράβλων από το Ιράν. Και έχει και ένα σχεδιάγραμμα, το είδα, που κυκλοφόρησε το Ισραήλ, που δείχνει τι πρέπει να κάνουν οι πολίτες σε περίπτωση που βρίσκονται στην Ήπειθρο και ακούν κάποια ρουκέτα ή κάποιο πύραυλο. Το Κατάρ και το Κουβέιτ έχουν ενημερώσει τις ΗΠΑ ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις βάσεις που έχουν στα εδάφη τους σε επιχειρήσεις εναντίον του Ιράν. Αυτή η κίνηση ουσιαστικά μειώνει σημαντικά τις δυνατότητες των ΗΠΑ, τις επιχειρησιακές δυνατότητες των ΗΠΑ στην περιοχή. Το Βρετανικό Υπουργείο Εξωτερικών, καταιγισμό έχουμε, καλεί τους Βρετανούς πολίτες στο Ισραήλ να εγκαταλείψουν αμέσως τη χώρα. Η Γαλλία ζήτησε από τους πολίτες της να μην ταξιδεύουν στο Ιράν και το Ισραήλ, ενώ οι οικογένειες των Γάλλων διπλωματών εγκατέλειψαν την Τεχεράνη, την πρεσβεία από την Τεχεράνη. Η Νορβηγία ζήτησε από τους πολίτες της να μην ταξιδεύουν στο Ιράν και το Ισραήλ. Επίσης η Ινδία συνιστά σε όλους τους Ινδούς να μην ταξιδεύουν στο Ιράν ή στο Ισραήλ μέχρι νεοτέρας. Οι εξειδικευμένες ταξιαρχίες αστικού πολέμου των Ιρακινών δυνάμεων λαϊκής κινητοποίησης, η Χασδισάμπη δηλαδή, φέρονται να έχουν λάβει οδηγίες να προετοιμαστούν να εισβάλλουν στις αμερικανικές βάσεις στη Συρία και το Ιράκ, εάν οι ΗΠΑ κάνουν το λάθος και επιτεθούν μαζί με το Ισραήλ εναντίον του Ιράν.
αυτές οι ταξιαρχίες έχουν εμπειρία από τη συμμετοχή της στον αγώνα εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Η Κίνα να τους ξυλώσουν, να τους βγάλουν δηλαδή από πόλεις κυρίως στο Ιράκ. Η Κίνα αγνόησε το αίτημα της Αμερικής να παροτρύνει άμεσα το Ιράν να μην χτυπήσει το Ισραήλ. Τόσο η Ρωσία όσο και η Κίνα καταδίκασαν έντονα τα Ισραηλινά πλήγματα στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό. Ο Μπλίνκεν είχε τηλεφωνική επικοινωνία με Κινέζους αξιωματούχους και από τους οποίους ζήτησε να χρησιμοποιήσουν την επιρροή τους για να αποτρέψουν το Ιράν να επιτεθεί στο Ισραήλ. Ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών, ο Γουάν Γι, εξέφρασε την έντονη καταδίκη της Κίνας για την επίθεση στο Ιρανικό προξενείο στη Συρία και τόνισε την ανάγκη σεβασμού της κυριαρχίας του Ιράν και της Συρίας. Πήρε θέση η Κίνα. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ηνωμένου Βασιλείου τηλεφώνησε στον Ιρανό Υπουργό Εξωτερικών και κάλεσε το Ιράν να μην χτυπήσει το Ισραήλ. Ο Αμπντουλαχιάν, Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών, είπε στον Κάμερον ότι το Ηνωμένο Βασίλειο και η ΗΠΑ δεν καταδίκασαν τα Ισραηλινά πλήγματα στο Ιρανικό προξενείο. Η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών, Αναλένα Μπέρμποκ, τηλεφώνησε στον Αμπντουλαχιάν, τον Ιρανό Υπουργό Εξωτερικών, και προσπάθησε να τον πείσει να κάνει κινήσεις για να πέσουν οι εντάσεις στη Μέση Ανατολή. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών είπε ότι σε νόμιμη αυτοάμυνα η τιμωρία του Ισραήλ είναι αναγκαιότητα. Φαίνεται ότι το Ιράν δεν πρόκειται να κάνει πίσω, παρόλο που οι ΗΠΑ έχουν πει σε όλους τους συμμάχους να επικοινωνήσουν με το Ιράν και να το πείσουν να μην κλιμακώσει. Ο Τζον Κίρμπι, συντονιστής επικοινωνίας στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκό Οίκο. Η Ιρανική απειλή απευθύνεται στο Ισραήλ και δεν μπορώ να αποκαλύψω πληροφορίες σχετικά με το μέγεθος και τη μορφή της Ιρανικής επίθεσης. Στην ουσία είπε ότι έχω πληροφορίες και ότι η Ιρανική απειλή κατευθύνεται στο Ισραήλ. Ο διοικητής της κεντρικής διοίκησης, στρατηγός Κουρίλα, θα κατευθύνει τις επιχειρήσεις των μονάδων που υπάρχονται στη διοίκησή του, της Αμερικής, μέσα από το Ισραήλ, σε περίπτωση που επιτεθεί το Ιράν στο Ισραήλ. Οι Times of Israel αναφέρουν ότι, σύμφωνα με έκθεση των υπηρεσιών πληροφοριών, επίθεση του Ιράν με 100 μη επανδρομένα αεροσκάφη και δεκάδες πυράβλους θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί ακόμα και σήμερα. Οι ΗΠΑ με τη σειρά τους ανακοίνωσαν ότι μία Ιρανική επίθεση στο Ισραήλ αναμένεται σήμερα 12 Απριλίου. Σύμφωνα με το CBS News, 100 μη επανδρομένα αεροσκάφη και δεκάδες πύραυλοι. Δηλαδή ό,τι είπε η Times of Israel σημαίνει ότι έχουν την ίδια πληροφορία. Τουρκικές πηγές των υπηρεσιών πληροφοριών αναφέρουν ότι οι εξειδικευμένες ταξιαρχίες αστικής μάχης των Ιρακινών δυνάμεων λαϊκής κινητοποίησης, Χασδι Σάμπι, έχουν λάβει εντολή να προετοιμαστούν να επιτεθούν στις αμερικανικές βάσεις στο Ιράκ και τη Συρία, εάν οι ΗΠΑ κάνουν το λάθος και συνταχθούν με το Ισραήλ. Σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα Γεντιόθ Αχρονόθ, η Χεσμολάχ εκτόξευσε από την αρχή των εχθροπραξιών περίπου 240 πυράβλους βαρέως τύπου κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, με βάρος στην κεφαλή εκρηκτικών από 100-500 κιλά ο καθένας. Αυτοί οι πύραυλοι προκάλεσαν σημαντικές ζημιές συγκρίσιμες με τις Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές, και σε αυτές τις ζημιές συμπεριλαμβάνεται η καταστροφή του αρχηγείου της μεραρχίας Γαλιλαία στον Πυρανίτ. Τώρα, Ρωσία, Γερμανία και Βρετανία κάλεσαν χθες Πέμπτη τις χώρες της Μέσης Ανατολής να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση. Η γερμανική αεροπορία Lufthansa, που είναι μόνο μία από τις δύο δυτικές αεροπορικές εταιρείες που κάνουν πτήσεις στην Τεχεράνη, παρέτεινε την αναστολή των πτήσεων και η Ρωσία εξέδωσε προειδοποίηση για ταξίδια στη Μέση Ανατολή. Το Ιράν είπαμε ότι έχει οργιστεί εκδίκηση. Ο Νετανιάχου είπε ότι το Ισραήλ συνεχίζει τον πόλεμο στη Γάζα, αλλά κάνει προετοιμασίας ασφάλειας για να αντιμετωπίσει και οποιαδήποτε άλλη απειλή. Όποιος μας πειράξει θα τον πειράξουμε και εμείς.
είμαστε έτοιμοι να καλύψουμε όλες τις ανάγκες ασφάλειας του κράτους του Ισραήλ, τόσο αμυντικά όσο και επιθετικά. Λοιπόν, το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ, είπαμε ότι κάλεσε τους πολίτες να μην ταξιδέψουν στο Ισραήλ, το Λίβανο και τα Παλαιστινιακά εδάφη. Αυτή τη στιγμή είναι σημαντικό για όλους να διατηρήσουν αυτοσυγκράτηση, ώστε να μην οδηγηθούμε σε πλήρη αποσταθεροποίηση της κατάστασης στην περιοχή, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ. Ο Κάμερον κατέστησε σαφές στον Αμπτολαχιάν ότι το Ιράν δεν πρέπει να παρασύρει την Ανατολή σε μια ευρύτερη σύγκρουση. Ανησυχώ βαθιά για το ενδεχόμενο να υπάρξει λάθος υπολογισμός που θα οδηγήσει σε περαιτέρω βία, έγραψε ο Κάμερον στο Twitter. Πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Πάντως να πούμε ότι οι πληροφορίες, οι υπηρεσίες πληροφοριών της Αμερικής και του Ισραήλ μιλάνε για απόψε θα έχουμε χτύπημα. Θα δούμε αν θα επαληθευτούν. Είχαμε τριμερή στην Ουάσιγκτον. Ηνωμένων Πολιτειών, Ιαπωνίας και Φιλιππίνων. Δηλαδή Biden, Κισίντο και Μάρκος ο νεότερος. Εκεί λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δήλωσαν ότι αν χτυπηθεί αεροπλάνο ή πλωτό των Φιλιππίνων, όπως δεσμεύονται από συμμαχία που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Νότια Συνική Θάλασσα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα σταθούν στο πλευρό των Φιλιππίνων και θα απαντήσουν. Ο Μπάιντεν υποδέχθηκε τον Φερντινάντο Μάρκος και τον Φουμίο Κισίντα με φόντο σειρά επεισοδίων στη θαλάσσια περιοχή όπου η ένταση ανεβαίνει τα τελευταία χρόνια. Η δέσμευση των ΗΠΑ στην ασφάλεια της Ιαπωνίας και των Φιλιππίνων είναι ακλόνητη, είπε ο Μπάιντεν. Αναφέρθηκε στον κοινό στόχο η περιοχή της Ασίας και του Ειρηνικού να είναι ελεύθερη, ανοιχτή, ευημερούσα και ασφαλής κατά την τυποποιημένη ορολογία των Αμερικανών, την οποία αντιπαραβάλλουν σε σχέδια της Κίνας που χαρακτηρίζουν επικίνδυνα και επιθετικά. Το Πεκίνο δεν έχει αντιδράσει ακόμα σε αυτές τις δηλώσεις. Πάντως, η Μάο Νινγκ, εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών, στη διάρκεια της ενημέρωσης των δημοσιογράφων είπε: «Η ΗΠΑ και η Ιαπωνία περιφρονώντας σοβαρές ανησυχίες της Κίνας, δυσφήμισαν και επιτέθηκαν στην Κίνα για την Ταϊβάν και ζητήματα που αφορούν τη θάλασσα». Ναι. Ο Μπάιντεν ανακοίνωσε ότι οι ΗΠΑ, οι Φιλιππίνες και η Ιαπωνία θα εμβαθύνουν τους δεσμούς τους σε ό,τι αφορά τη θαλάσσια ασφάλεια. Υποσχέθηκε επίσης ότι θα προωθήσει πολύ πιο στενή οικονομική και τεχνολογική συνεργασία, ιδίως για την ανάπτυξη υποδομών στις Φιλιππίνες. Ο Μπάιντεν προσπαθεί να κάνει στενές σχέσεις στην περιφέρεια Ασίας Ειρηνικού για να αντιμετωπίσει την Κίνα. Πέρυσι είχε φιλοξενήσει στην εξοχική κατοικία στο Camp David τριεμερή σύνοδο κορυφής με τον Κισίντα και τον Γιούγκ Σον Γελ, πρόεδρο της Νότιας Κορέας. Πάντως η Ιαπωνία φοβάται την άνοδο στην εξουσία του Τραμπ ξανά μετά τις εκλογές του Νοεμβρίου, ο οποίος τι είχε πει? Λέει: κοιτάξτε, θα μείνουμε στην Ιαπωνία, αλλά τα έξοδα της παραμονής των Αμερικανών στρατιωτών να τα πληρώνουν οι Ιάπωνες. Και έχουν τώρα φόβο και γι' αυτό πήγε ο Κισίντα και γι' αυτό είχαμε ότι είμαστε ακλόνητοι η υποστήριξή μας. Ο Τραμπ είχε πει μπορούμε την συνθήκη ασφαλείας, λέει, πρέπει να την αναθεωρήσουμε το 1960. Να πληρώνει η Ιαπωνία τα έξοδα της εγκατάστασης των Αμερικανών που είναι αρκετές δεκάδες χιλιάδες. Συνεχίζεται η πτώση της συμμετοχής της εισηγμένης του Τραμπ στην χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Λοιπόν, ο γερουσιαστής J.D. Vance στους New York Times: οι ΗΠΑ στερούνται βιομηχανικές ικανότητες για να εξασφαλίσουν την νίκη στην Ουκρανία, προειδοποιεί ο Αμερικανός γερουσιαστής. Σε αντίθεση με τους ισχυρισμούς του Biden, το κύριο πρόβλημα της Ουκρανίας δεν είναι το Ρεπουμπλικανικό κόμμα, το οποίο εμποδίζει τη βοήθεια προς το Κίεβο, αλλά τα μαθηματικά, δηλαδή οι αριθμοί. Η χώρα έχει απελπιστικά έλλειψη στρατιωτών παρά τις δρακόντιες πολιτικές επιστράτευσης
και χρειάζεται περισσότερο εξοπλισμό από αυτό που μπορούν να παρέχουν οι ΗΠΑ, έγραψε στους New York Times ο γερουσιαστής. Σύμφωνα με τον ίδιο, τα 60 δις δολάρια που προτείνει ο Λευκός Οίκος να δαπανηθούν για την Ουκρανία δεν θα επιτρέψουν να αλλάξει η κατάσταση υπέρ της Ουκρανίας στο μέτωπο. Δεν πρόκειται για χρήματα. Η Αμερική δεν έχει την ικανότητα να παράγει αρκετά όπλα για να κερδίσουν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις στον πόλεμο. Οι αρχές των ΗΠΑ σχεδιάζουν να αυξήσουν την παραγωγή βλημάτων πυροβολικού σε 1,2 εκατομμύρια μέχρι το τέλος του 2025, αλλά αυτό είναι μόνο το 30% των όγκων που ήδη ζητά ο Ουκρανικός στρατός. Αυτή η πρωτοβουλία θα κοστίσει ακριβά στους Αμερικανούς φορολογούμενους, οδηγώντας σε ένα δυσάρεστο οικείο αποτέλεσμα: αποτυχία στην εξωτερική πολιτική. Το σημερινό πλεονέκτημα της Ρωσίας στο πυροβολικό είναι τουλάχιστον σήμερα 5-1. Και παρόλα τα χρήματα που έχουν ξοδέψει οι ΗΠΑ για τη σύγκρουση. Επιπλέον το Πεντάγωνο παραδέχεται ότι αυτή η αναλογία θα μπορούσε σύντομα να αυξηθεί σε 10-1, σημειώνει ο γερουσιαστής. Επικρίνει επίσης όσους προωθούν τη βοήθεια στο Κίεβο ως οικονομική ανάπτυξη. Η ιδέα ότι πρέπει να παρατείνουμε έναν αιματερό και τρομερό πόλεμο επειδή ωφελεί τις αμερικανικές επιχειρήσεις είναι γροτέσκο. Μπορούμε και πρέπει να αποκαταστήσουμε τη βιομηχανική μας βάση χωρίς να στείλουμε τα προϊόντα της σε μια ξένη ζώνη συγκρούσεων. Επιπλέον, ο γερουσιαστής χαρακτηρίζει παράλογη την απροθυμία του Λευκού Οίκου να διαπραγματευτεί με το Κρεμλίνο. Η κυβέρνηση Biden δεν έχει κανένα πραγματικό σχέδιο για να επιτρέψει στους Ουκρανούς να κερδίσουν τον πόλεμο. Όσο πιο γρήγορα συνειδητοποιήσουν οι Αμερικανοί αυτή την αλήθεια, τόσο πιο γρήγορα μπορούμε να καθαρίσουμε αυτό το χάος και να διαμεσολαβήσουμε για την ειρήνη. Βαργά λόγια είπε ο γερουσιαστής. Washington Post. Ο Όστιν, ο Υπουργός Άμυνας, επέκρινε τον ομόλογό του, τον Γιώαβ Γκάλαντ, επειδή δεν τον ενημέρωσε για την επίθεση στο Ιρανικό προξενείο. Και του είπε, αυτή η επιχείρηση έχει εκτεταμένες συνέπειες για τις αμερικανικές δυνάμεις στην περιοχή, άρα όφελες να με ενημερώσεις. Η Νότια Κορέα, η ΗΠΑ και η Ιαπωνία πραγματοποίησαν κοινές ναυτικές ασκήσεις σε διεθνή ύδατα νοτίως του νοτιοκορεατικού νησιού Ζεζού, στις οποίες συμμετείχε το αμερικανικό αεροπλανοφόρο Θεόδωρος Ρούσβελτ. Στις ΗΠΑ οι πολίτες πιστεύουν όλο και περισσότερο στη νίκη της Ρωσίας. Όλο και περισσότεροι Αμερικανοί πιστεύουν ότι η Ρωσία κερδίζει τη σύγκρουση με την Ουκρανία. Γράφει η εφημερίδα The Hill της Βοστόνης, επικαλούμενη στοιχεία από πρόσφατη δημοσκόπηση της Gallup. Περίπου το 23% των ερωτηθέντων είναι βέβαιο ότι το Κρεμλίνο κερδίζει, δηλαδή 9 μονάδες περισσότερο από τον περασμένο φθινόπωρο. Τότε μόνο το 12% πίστευε ότι η Ουκρανία κερδίζει. Ναι. Τώρα μόνο το 12% πιστεύει ότι θα κερδίσει η Ουκρανία, 8 μονάδες κάτω από τις προηγούμενες δημοσκοπήσεις. Ενώ τώρα 23% λένε ότι θα κερδίσει η Ρωσία, 12% ότι θα κερδίσει η Ουκρανία. Ο Πολωνός Υπουργός Εξωτερικών Ράντεκ Σικόρσκι. Εάν οι ΗΠΑ δεν κάνουν ό,τι υποσχέθηκαν στην Ουκρανία, δεν στείλουν τα 60 δις και δεν συνεχίζουν να την προμηθεύουν με συστήματα αεράμινας, τότε η εξουσία τους θα τεθεί υπό αμφισβήτηση. Αμερικανός γερουσιαστής Τόμι Τούμπερβιλ. Πρέπει να ξυπνήσουμε. Εκτυπώνουμε $80.000 το δευτερόλεπτο, δανειζόμαστε $80.000 το δευτερόλεπτο, 4,6 εκατομμύρια δολάρια το λεπτό και σκεφτόμαστε να δώσουμε στην Ουκρανία περισσότερα χρήματα που θα σπαταληθούν. Οι άνθρωποι στην Ουκρανική κυβέρνηση έχουν ήδη αγοράσει τόσα πολλά σπίτια σε ακτές σε όλο τον κόσμο που δεν έχουν πού αλλού να τα βάλουν. Ας αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τη χώρα μας. Αυτά με τις ΗΠΑ. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα που είναι η Ρωσία. Το Κρεμλίνο επί το παρόντος δεν θεωρεί ότι η Ουκρανική πλευρά είναι έτοιμη για διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρης Πεσκόφ. Σύμφωνα με το Portsmouth News, η Βρετανία ετοίμασε 2 ναρκαλιευτικά που τα έβγαλε, τα απέσυρε από το πολεμικό ναυτικό, τα ετοίμασε, τα εξυγχρόνισε, τα έδωσε στους Ουκρανούς, οι οποίοι ήδη εκπαιδεύονται. Έχουν πάρει 2 ονόματα ουκρανικά, Τσερνίκοφ και Τσερκάση. Έχουν ήδη φτάσει στο Πόρσμουθ, όπου τα πληρώματά τους εκπαιδεύονται για να προετοιμαστούν για αποστολές στον Εύξηνο Πόντο. Βρετανοί στρατιώτες πρέπει να σταλούν στην Ουκρανία, αλλά να είναι μακριά από το μέτωπο.
Το Ηνωμένο Βασίλειο θα πρέπει να εξετάσει το ενδεχόμενο αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να είναι μακριά από την πρώτη γραμμή, δήλωσε ο πρώην Υπουργός Άμυνας και βουλευτής James Happy σε συνέντευξή του στο Sky News. Σύμφωνα με τον ίδιο, στρατός του Ηνωμένου Βασιλείου θα πρέπει να βοηθήσει ενεργά την προετοιμασία των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, αλλά δεν θα έπρεπε καν να πλησιάσουν στη ζώνη μάχης. Η Ουκρανία σχεδιάζει μια νέα αντεπίθεση το 2025, δήλωσε Γάλλος αξιωματούχος που συμμετείχε πρόσφατα σε διαπραγματεύσεις με το Κίεβο. Οι Ουκρανοί μας λένε: βοηθήστε μας να αντέξουμε το 2024 και το 2025 θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε την επίθεση. Αναφέρει η Φιγκαρό, επικαλούμενη λόγια Γάλλου αξιωματούχου. Υπάρχει μια ειδική μονάδα του βασιλικού ναυτικού της Βρετανίας, SBS λέγεται, Special Boat Service, η οποία σύμφωνα με τους Ρώσους, οι Ρώσοι επιχείρησαν οι Ουκρανοί να αποβιβάσουν σε μία ακτή δολιοφθορείς Ουκρανούς. Έπιασαν ένα Ουκρανό αξιωματικό, ο οποίος μίλησε και είπε στο σκάφος που μας έφερε ότι είναι Βρετανοί μέσα και ομολόγησε ότι υπάρχουν Βρετανοί της SBS οι οποίοι συντονίζουν αυτές τις επιχειρήσεις. Ο εκπρόσωπος του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας δεν ανταποκρίθηκε άμεσα στο αίτημα του πρακτορείου Reuters να σχολιάσει το θέμα. Το SBS είναι ένα τμήμα ειδικών δυνάμεων του Βρετανικού Ναυτικού που δημιουργήθηκε στις πρώτες μέρες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και έχει συμμετάσχει σε συγκρούσεις όπως στην Κορέα, στη Βόρεια Ιρλανδία, στον πόλεμο του Φόκλαντς, στη Σιέρα Λεόνε, το Αφγανιστάν και το Ιράκ. Και τώρα εκεί. Μετά την αποτυχία της αντεπίθεσης, το Κίεβο πήρε θέση άμυνας. Αλλά κάθε μέρα αυτό του πολέμου φθοράς, η θέση του στρατού γίνεται όλο και πιο επικίνδυνη του Ουκρανικού στρατού, γράφει η Φιγκαρό. Ο Ζελένσκι είπε ότι χωρίς τη βοήθεια των ΗΠΑ η Ουκρανία θα χάσει και ο Αμερικανός στρατηγός Κρίστοφερ Καβόλη τόνισε ότι η μαχητική αποτελεσματικότητα των όπλων δυνάμεων της Ουκρανίας εξαρτάται σχεδόν εξ ολοκλήρου από την εξωτερική υποστήριξη. Εάν τώρα η αναλογία των αποθεμάτων πυροβολικού είναι 1/5 υπέρ της Ρωσίας, σε λίγες εβδομάδες το χάσμα μπορεί να διπλασιαστεί, είπε ο Καβόλη, όπως το επικαλέστηκε ο γερουσιαστής. Πολύ σύντομα η Ουκρανία θα αρχίσει να ξεμένει από βλήματα και συστήματα αεράμινας και με βάση την εμπειρία άλλων συγκρούσεων, ο στρατηγός επισημαίνει ότι η πλευρά που δεν ανταποκρίνεται στην επίθεση χάνει. Το Κίεβο ζητά από τη Δύση να τη βοηθήσει να αντέξει φέτος για να ξεκινήσει μια επίθεση του χρόνου. Ο Ζελένσκι ο οποίος μίλησε και στο φόρουμ των Δελφών, νομίζω συναντήθηκε σήμερα και με τον κύριο Μητσοτάκη ξανά στο Βίλνιους, έχει βγει στην Ευρώπη, ζητάει επιγόντως αντιαεροπορικά συστήματα, λέει έχουν 100 συστοιχίες Patriot οι Ευρωπαίοι, ας μας δώσουν και 30 λέει. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει. Αυτά με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Θεωρώ ότι είναι σημαντική η σύσκεψη στην Ελβετία που αναμένεται να γίνει 16-17 Ιουνίου πότε. Εάν συμμετέχει η Κίνα και η Ινδία, υπάρχει πιθανότητα να συμμετάσχουν. Συμμετέχω λέει είναι διαρκείας, συμμετάσχω είναι μια φορά να συμμετάσχουν. Κάνουμε και λάθη ρε παιδιά, συγγνώμη. Αν συμμετάσχουν λοιπόν η Κίνα και η Ινδία, θα τους βάλω και δόλωμα, ελάτε, γιατί θα κάνουμε μια πρόταση στη Ρωσία, να την πάτε εσείς. Πιθανόν. Πάντως θα είναι μια διπλωματική επιτυχία, που όμως είναι δύσκολο να έχει αποτελέσματα που θα επηρεάσουν τις εξελίξεις στο μέτωπο. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε, γεμάτο το δελτίο μας και με πολλές πληροφορίες πιστεύω. Περιμένετε τη μεγάλη έκπληξη, πιθανόν αύριο. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.